Σερβία 1-3 σετ. Η Σέρβη, η μεγάλη τον Πλάβη σχολή, πανηγυρίζει. Την δεύτερη θέση στο 12ο Μουντιαλίτο πληροφορικής κατέκτησε η ομάδα της Fortnite, αφού ιτήθηκε στον τελικό από τη μόνιμη πρωταθλήτρια InfoQuest με 3-1. Το παιχνίδι ξεκίνησε με τον χειρότερο τρόπο για την Fortnite, αφού βρέθηκε από νωρίς πίσω στο σκορ με αυτογκόλ. Στη συνέχεια η InfoQuest έχασε σημαντικές ευκαιρίες να διπλασιάσει το προβάδισμά της, μεταξύ των οποίων και άστοχη εκτέλεση πέναλτι. Οι παίκτες της Fortnite δεν τα παράτησαν, εκμεταλλεύτηκαν το αριθμητικό πλεονέκτημα που απέκτησαν μετά από αποβολή παίκτη της InfoQuest, πίεσαν και κατάφεραν να κάνουν το 1-1 με γκολ του Ιάσονα Κοτσίλη 5 λεπτά πριν το τέλος της αναμέτρησης. Ωστόσο, η αντεπίθεση δεν είχε συνέχεια. Η Fortnite έμεινε με τη σειρά της με παίκτη λιγότερο 1 λεπτό πριν το τέλος του μάτς. Η αντίπαλός της το εκμεταλλεύτηκε και έκανε το 2-1. Το τελικό 3-1 ήρθε στο τέλος, αφού όλη η ομάδα της Fortnite ήταν στην επίθεση, στην απέλπιδα προσπάθεια να στείλει το παιχνίδι στην παράταση. Ήταν πάντως μια εξαιρετική εμφάνιση από την πρωτοπόρο εταιρεία στον τομέα των τηλεπικοινωνιών, που ελπίζει να κατακτήσει τον τίτλο την επόμενη σεζόν.